Υπάρχουν 7 πορτοκάλια. 7 πορτοκάλια, παίρνεις 3, παίρνω 3. Πόσα πορτοκάλια έχεις? 4. Όχι. Τι? 7. Όχι. Δεν ξέρω. Άκου προσεκτικά. Υπάρχουν 7 πορτοκάλια. 7 μπορεί να μαντέψει τον αριθμό που σκέφτεσαι, οπότε πάμε να δούμε αν ισχύει. Και εννοείται ότι θα διαλέξουμε τον αριθμό 67. Σίγουρα μας ακούει. Πρέπει να κάνω το emoji. Πώς ρε? Εάν πετύχω όλα τα μπουκάλια πρέπει να κάνετε όλοι like. Πολύ εύκολο. Δεν πειράζει, κάντε like. Αυτό εδώ το ψετε τι ανακάλυψα μόλις τώρα. Εάν πάτε στο Google και αναζητήσετε 6-7, το Google κάνει 6-7 από μόνο του. Ποιος πιστεύεις ότι είναι πιο έξυπνος, ο άντρας ή η γυναίκα? Ο άντρας. Τι σε κάνει να το λες αυτό? Σήμερα όταν ήμουν στο σούπερ μάρκετ είδα 2 γυναίκες. Η μία είχε μια σακούλα και είπε στην άλλη: εάν μαντέψεις το φρούτο που έχω στη σακούλα θα σου δώσω μερικές μπανάνες από αυτήν. Η άλλη γυναίκα σκέφτηκε για λίγο και είπε: φράουλες. Οκ. Τι είχε η σακούλα? Πρέπει να σου πω. Τι κάνεις εδώ, είμαι με ασθενή, δεν βλέπεις? Συγγνώμη γιατρέ, αλλά το αυτί μου πονάει πολύ. Το αυτί σου πονάει από μέσα ή από έξω? Μισό λεπτάκι. Το χαμένο βγήκε έξω. Και τα δύο. Want to fight? I'll go first. My turn. Θα μας δείξει πώς ήταν τα πράγματα παλιότερα και πώς είναι τώρα. Οκ, το χαρτί τώρα έτσι είναι, ναι. Παιδιά, με αυτό καθάριζαν τον κόλο του. Μπρο, δεν υπάρχει περίπτωση. Τα αεροπλάνα τώρα, ναι, πώς ήταν τα αεροπλάνα? Έτσι ήταν τα αεροπλάνα παλιά, δεν παίζει να ήταν έτσι τα αεροπλάνα. Οι γιατροί τώρα, αρκετά φυσιολογικό. Μπρο, δεν πήγαινα 1 στο εκατομμύριο στο γιατρό τότε, πραγματικά. Πού να πάω σε αυτό το γιατρό, ρε, να με κουρέψει ολόκληρο. Οι μηχανές στο X-ray τώρα, ναι, πώς ήταν παλιότερα? Έτσι έβλεπαν τα όργανα του ανθρώπου και γενικά τα κεριά τώρα και πώς ήταν παλιότερα. Ρε μπρο, αυτό είναι στα λουκάνικα. 10.000 likes για part 2.